παιδιά, και αυτό που θέλω να σας πω είναι κάντε subscribe για να πάμε στους 500 ακόλουθους και στους 430 θα κάνω βίντεο 100 πώς, όχι κάτσε, 100 μέρες με φίλους μου. Άμα πάμε να βάλουμε ένα λίγο χαμηλό στόχο, εντάξει, άμα πάμε 100 likes θα κάνω gift card Robux σε έναν τυχαίο από εσάς. Όποιος γράψει πρώτος στα σχόλια θέλω gift card, θα μου πει το όνομά του στο Roblox. Εγώ στο Roblox λέγομαι Ηλίας Πούντος. Θα μου πει το όνομά του, να τον κάνω και να του δώσω το gift card. Αυτό ήθελα να σας πω. Όποιος θέλει να το κάνει θα πάρει gift card δώρο.